Χαίρετε! Καλώς ήρθατε στο δεύτερο μέρος του οδηγού μαθαίνοντας ψευδογλώσσα. Σε αυτό το μέρος θα μάθουμε πώς να εμφανίζουμε πιο περίπλοκα δεδομένα, όπως συμβολοσειρές, συνδυάζοντας τα αυτά με αριθμούς, και θα δούμε πώς μπορούμε να αποθηκεύσουμε μια συμβολοσειρά, δηλαδή ένα σύνολο χαρακτήρων, μέσα σε μια μεταβλητή. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, όπως και στο προηγούμενο επεισόδιο, πρέπει να ονομάσουμε τον αλγόριθμο και να τονίσω εδώ πέρα πως δεν είναι απαραίτητο να βάλει κανείς τόνο. Οι εντολές λειτουργούν το ίδιο και με τόνο και χωρίς τόνο, οπότε ονομάζουμε το αρχείο, τον αλγόριθμο αυτό δοκιμή 2, τέλος δοκιμή 2 και ξεκινάμε. Λοιπόν, θα βάλω μια μεταβλητή η οποία λέγεται όνομα και σε αυτή θα αποθηκεύσει την τιμή Γιώργος, αλλά αν το κάνω αυτό έτσι θα μου εμφανίσει ένα σφάλμα, γιατί η συμβολοσειρά πρέπει να περικλείεται ανάμεσα σε διπλές αποστρόφους ή τα λεγόμενα αυτάκια, και θα ορίσω μια άλλη μεταβλητή, χρήματα, στην οποία θα εκχωρήσω την τιμή 500. Και τώρα θέλω αυτά να τα εμφανίσω συνδυαστικά. Θέλω να εμφανίσω μια μεγάλη συμβολοσειρά η οποία να λέει ο Γιώργος έχει το περιεχόμενο της μεταβλητής χρήματα ευρώ. Οπότε ξεκινάω με την εντολή εμφάνισε. Ωραία. Πρώτα απ' όλα θέλω να έχω το άρθρο O. Ξεκινάω, βάζω διπλή απόστροφο, το όμικρον, και ένα κενό γιατί θα μπει μεταβλητή όνομα μετά και δεν έχει κενό στην αρχή, οπότε πρέπει να το βάλω εγώ εδώ πέρα. Και για να τα διαχωρίσω πρέπει να βάλω ένα κόμμα και μετά βάζω την τιμή της μεταβλητής όνομα. Μετά βάζω κόμμα για να ξεχωρίσω από την επόμενη τιμή, ο Γιώργος, βάζω κενό και πριν και μετά έχει χρήματα και θα βάλω εδώ το σύμβολο του ευρώ. Ωραία. Για να βάλω το σύμβολο του ευρώ πατάτε το ελληνικό alt, δηλαδή αυτό που βρίσκεται δεξιά από το space, και το ε, και βάζω και μια τελεία και κλείνω τις αποστρόφους. Οπότε θα το τρέξω αυτό για να δούμε τι θα μας εμφανίσει. Ο Γιώργος έχει 500 ευρώ. Αν αλλάξουμε την τιμή αυτή και βάλουμε 200 και το εκτελέσουμε, βλέπετε τώρα πως έχει διαφορετικό αποτέλεσμα και θα μπορούσε εδώ πέρα κάλλιστα να λέει Παναγιώτης ή οποιοδήποτε άλλο όνομα. Ωραία, αυτά ήταν για σήμερα.